Φαίνομαι σε πω κάτι. Φαίνομαι σε αγαπάω. Αχ, κι εγώ σε αγαπάω. Είσαι ο καλύτερος φίλος μου. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal you, find out much. Δεν μπορώ! Απομακρυνθείτε λίγο. Απομακρυνθείτε. Τρία εκατομμύρια άντρες κάθε χρόνο πάσχουν από την νόσο φρένζον. Ένα μεγάλο ποσοστό μάλιστα χάνει ακόμη και τη ζωή του. Μην είσαι φίτης. Δώσε και εσύ ένα τέλος σε αυτή τη σύγχρονη μάστιγα, καλώντας τον αριθμό που εμφανίζεται στην οθόνη σου.